Για ευτύχησε εδώ, ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και βρισκόμαστε στο Μοντεβιδέο της Ουρουγουάης, το οποίο εξερευνήσαμε στο προηγούμενο Happy Traveler. Κάποια ακόμα πράγματα της πόλης θα τα δούμε συνέχεια, αλλά πρώτα θα πάμε να εξερευνήσουμε και κάποια άλλα σημεία της χώρας. Τώρα είμαστε περίπου στο 20 χιλιόμετρο της ράμπλας του παραλιακού πεζόδρομου του Μοντεβιδέο και συνεχίζουμε. Το συνολικό μήκος ακτών της Ουρουγουάης από τα σύνορα της Αργεντινής ως τα σύνορα της Βραζιλίας είναι 660 χιλιόμετρα. Εμείς σήμερα θα οδηγήσουμε κάπου 110 χιλιόμετρα παράλληλα με την νότια ακτή προς τα ανατολικά για να φτάσουμε στην παραθαλάσσια πόλη Punta del Este. Βγήκαμε από την πόλη, η διαδρομή μας για όλη τη διάρκεια της θα είναι σχεδόν πάντα δίπλα στην ακτή. Δίπλα στις όχθες του ασημένιου ποταμού, εκεί που εκβάλλει στον Ατλαντικό ωκεανό. Το δεύτερο ποτάμι που περνάμε, πηγαίνοντας ανατολικά, αυτό ήταν το Αρόγις Σόλις Τσίκο. Και αυτό ήταν το τρίτο ποτάμι που συναντάμε σήμερα, το Σόλις Γκράντε. Έχουμε και διόδια εδώ να περάσουμε, αλλά είναι αυτόματα. Θα πληρώνουμε στο τέλος όταν επιστρέψουμε το ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο. Βγήκαμε και πάλι στην ακτή και αντικρίσαμε τον προορισμό μας για σήμερα, τη Punta del Este. Είναι αυτή η παραθαλάσσια πόλη Θέρετρο που είναι χτισμένη στην ομώνυμη Χερσόνησο, η Punta del Este, το ανατολικό άκρο. Εκεί βλέπουμε πρώτα έχει ένα νησάκι και από πίσω είναι η Χερσόνησος που αποτελεί και το νοτιότερο σημείο όλης της Ουρουγουάης. Η πόλη έχει δύο μεγάλες παραλίες, μία από τη μία μεριά της Χερσονήσου και μία από την άλλη. Εδώ στην άκρη της παραλίας Μάνσα υπάρχει και αυτή η ουρά Φάλαινας. Πριν πάμε να δούμε μέσα την Punta del Este, θα πάμε στην ανατολική της πλευρά, προς τα εκεί που οδηγεί ο δρόμος για τον Ατλαντικό ωκεανό, για να δούμε μια πολύ ενδιαφέρουσα γέφυρα. Οδηγούμε τώρα παράλληλα με την παραλία Μάνσα που βρίσκεται στα δυτικά της πόλης. Η Punta del Este φημίζεται για τις παραλίες της και είναι ένας από τους βασικούς λόγους, μαζί με το κλίμα που επικρατεί εδώ, που προσελκύει χιλιάδες τουρίστες τους καλοκαιρινούς μήνες. Περνάμε τώρα από τα βόρεια προάστια της πόλης, που βρίσκεται και το στάδιο, γήπεδο ποδοσφαίρου. Συνεχίζουμε ανατολικά. Το ανατολικό όριο της Punta del Este είναι ένα ποτάμι, το Μαλδονάδο, και από την άλλη μεριά του ποταμού ξεκινάει η επόμενη παράκτια πόλη της Ουρουγουάης που λέγεται Μπάρα. Αυτό που ενώνει τις δύο όχθες του ποταμού είναι αυτή η πολύ ιδιαίτερη γέφυρα. Κοιτάξτε πως κάνει, zigzag πάνω κάτω, σαν καμήλα με δύο καμπούρες. Απορώ αν είναι μόνο σχεδιαστικός ο λόγος που έγινε ή υπάρχει και ένας πρακτικός λόγος για να πηγαίνουν τα αυτοκίνητα πάνω και κάτω. Θα μου πείτε είναι για να περνάνε τα πλοία, αλλά γιατί πάει πάνω, κατεβαίνει κάτω, ξανανεβαίνει πάνω? Γιατί είναι κυματιστή η γέφυρα. Το όνομα της γέφυρας είναι Λιονέλ Βιέρα, αλλά είναι επίσης γνωστή ως γέφυρα της Μπάρα ή γέφυρα του Μαλδονάδο. Puente Μπάρα ή Puente Μαλδονάδο. Η γέφυρα είναι διπλή, έχει ένα ρεύμα για το πήγαινε και ένα ρεύμα για το έλα. Η γέφυρα αυτή κατασκευάστηκε μεταξύ 1963 και 1965 και ο Λιονέλ Βιέρα, από τον οποίο πήρε το όνομά της, ήταν ο σχεδιαστής της. Η γέφυρα έχει μήκος 150 μέτρα, αλλά πάνω από το νερό είναι τα 90 μέτρα. Το φάρδος τώρα της κάθε λωρίδας είναι 10 μέτρα. Έχει αυτό το πολύ ωραίο μονοπάτι, το οποίο μπορείς να έρθεις και να περπατήσεις κάτω από τη γέφυρα. Και αυτή η πλάγη τείχη είναι όλη ζωγραφισμένη. Εντάξει, είναι πανέμορφο το σκηνικό και η γέφυρα είναι ωραία σαν γέφυρα, αλλά και το πώς έχουν διαμορφώσει το γύρο χώρο. Και εδώ μπροστά από τη γέφυρα έχει και παραλία. Ο δρόμος περνάει από πάνω, είναι η Εθνική Οδός Ουρουγουάης με το νούμερο 10. Λοιπόν, τώρα, πριν πάμε προς Punta del Este, προς τα πίσω δηλαδή, θα πάμε να περάσουμε με το αυτοκίνητο αυτή τη φοβερή γέφυρα. Πάμε να δούμε πώς είναι να πηγαίνεις πάνω κάτω σαν τρενάκι σε αυτή τη φοβερή γέφυρα που έχει όριο ταχύτητα 45 χιλιόμετρα. Καλή φάση πάνω κάτω.
Πάμε πάλι πίσω, πάλι από τη γέφυρα. Και τώρα που ζήσαμε την εμπειρία της γέφυρας Μαλδονάδο, η Μπάρα, πάμε Punta del Este. Θα προσεγγίσουμε τώρα την πόλη από την ανατολική της παραλία, την παραλία Μπράβα. Αυτή είναι η ανατολική παραλία της Punta del Este, η διάσημη πλάγια Μπράβα. Κοιτάξτε άπειρο κόσμο που έχει. Ο παραλιακός πεζόδρομος της Punta del Este, η λεγόμενη La Rampla, είναι το πιο αγαπημένο μέρος για βόλτα. Ξεκινάει από τη δυτική παραλία τη Μάνσα, από την άλλη μεριά, κάνει το γύρο της Χερσονήσου και συνεχίζει από εδώ, από την ανατολική παραλία, την πλάγια Μπράβα. Η Punta del Este ξεκίνησε να γίνεται αγαπημένος καλοκαιρινός προορισμός από τον 18ο αιώνα, χάρη στο κλίμα και τις υπέροχες παραλίες της. Ερχόταν κόσμος εδώ πέρα από όλη την ευρύτερη περιοχή, από Αργεντινή, Βραζιλία. Είναι μέρος που γνωστοί καλλιτέχνες, πολιτικοί και επιχειρηματίες επιλέγουν για τις διακοπές τους. Και πολλοί από αυτούς έχουν αγοράσει σπίτι εδώ. Η πόλη σαν πόλη δεν έχει πολύ πληθυσμό. Κάπου 13.000 άτομα, μόνιμο πληθυσμό. Άρα θα πεις 13.000 άτομα και τόσα πολλά κτίρια, τόσες καινούριες πολυκατοικίες. Κοιτάξτε τι γίνεται στην παραλιακή. Κοιτάξτε τι γίνεται εκεί προς τη Χερσόνησο. Είναι καλοκαιρινός προορισμός. Το καλοκαίρι γίνεται χαμός. Υπερπολαπλασιάζεται αυτός ο πληθυσμός. Έρχονται πολλοί που έχουν τα εξοχικά τους, έρχονται τουρίστες. Όλα αυτά τα περισσότερα είναι νοικιαζόμενα δωμάτια και ξενοδοχεία. Για το λόγο αυτό, η Punta del Este είναι κατά κάποιο τρόπο έρημη το χειμώνα και πάρα πολύ ζωντανή το καλοκαίρι. Αν εννοείται το δικό τους καλοκαίρι, όχι το δικό μας, εδώ η καλοκαιρινή σεζόν είναι από Νοέμβριο μέχρι Φεβρουάριο-Μάρτιο. Εδώ μπορείς να έρθεις και να ζήσεις καλοκαίρι όταν στην Ελλάδα πέφτουν χιόνια. Η Punta del Este έχει και αρκετά παρατσούκλια. Πρώτον, την αποκαλούν Μαργαριτάρι του Ατλαντικού ωκεανού. Δεύτερον, την αποκαλούν Μονακό του Νότου. Τρίτον, την αποκαλούν Μαϊάμι της Νότιας Αμερικής και επίσης την αποκαλούν Σαν Τροπέ της Λατινικής Αμερικής. Έχει αυτή τη φάση αμμώδης ακτή, παραλιακή περατζάδα, ψηλά κτίρια και κόσμος που έχει έρθει για να διασκεδάσει. Το ίσως πιο διάσημο αξιοθέατο της Punta del Este είναι αυτό το γλυπτό στην παραλία Πλάγια Μπράβα, το λεγόμενο La Mano, το χέρι. Το γλυπτό είναι επίσης γνωστό με το όνομα Los Dodos, που είναι τα δάχτυλα, και επίσης είναι γνωστό με το όνομα Hombre Emergiendo a la Vida, δηλαδή ο άνθρωπος που αναδύεται στη ζωή. Στα αγγλικά απλά είναι γνωστό ως το χέρι, the hand. Είναι φτιαγμένο από τσιμέντο, αλλά λέει ότι έχει και κάποια κομμάτια πλαστικό. Πού είναι? Πώς είναι τα νύχια? Το χαρακτηριστικό αυτό γλυπτό με τα 5 δάχτυλα που βγαίνουν από την άμμο κατασκευάστηκε το 1982 από τον χιλιανό γλύπτη Μάριο Ιραράζαμπαλ και γρήγορα έγινε το σήμα κατά τεθέν της Punta del Este. Και δεν αποτελεί μόνο σύμβολο της Punta del Este, είναι ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα αξιοθέατα σε όλη την Ουρουγουάη. Ήρθαμε στο σημείο από όπου πρωτοξεκίνησε η ανάπτυξη της Punta del Este. Εδώ στην άκρη του ακροτηρίου, όπου υπάρχουν μόνο χαμηλά σπίτια, εδώ δεν υπάρχουν καθόλου ουρανοξύστες, και που στο κέντρο βρίσκεται ο εμβληματικός φάρος της Punta del Este. Ένας φάρος που κατασκευάστηκε το 1860 και έχει ύψος 25 μέτρα και εμβέλεια σχεδόν 8 ναυτικά μίλια. Χαρακτηριστικός είναι ο τρούλος με τις κόκκινες ακτίνες, ενώ τα κρίσταλα της λιχνίας μέσα είχαν έρθει από τη Γαλλία. Ο φάρος σήμερα λειτουργεί με ηλεκτρικό ρεύμα, αλλά σαν δεύτερη πηγή ενέργειας σε περίπτωση κάποιας βλάβης
έχει γκάζι. Ο φάρος μέσα έχει 150 σκαλιά που ανεβάζουν στην κορυφή, αλλά δυστυχώς δεν είναι ανοιχτός για το κοινό. Είναι το σήμα κατά τεθέν της Punta del Este, είναι αυτό το αξιοθέατο που φαίνεται σχεδόν από παντού στην πόλη. Εδώ γύρω από το φάρο υπάρχει ένας τεράστιος ανοιχτός χώρος με πάρκο. Από την άλλη Παιδική Χαρά και εδώ μετεωρολογικός σταθμός. Αυτό είναι το κτίριο του σταθμού και εκεί έχουν τα όργανα. Και ακριβώς παραδίπλα αυτή η πανέμορφη εκκλησία αφιερωμένη στην Παναγία. Κοιτάξτε εδώ το γαλάζιο και εκεί πέρα τα κόκκινα τούβλα πόσο όμορφα δένουν μεταξύ τους. Η Nuestra Señora de la Candelaria. Παροικία de la Candelaria. Μπορούμε να μπούμε και μέσα. Αυτός είναι ο πιο σημαντικός καθολικός ναός στη Punta del Este. Ο ναός αυτός στην αρχική του μορφή, σαν παρεκκλήση, ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1908. Αλλά ήταν κάπου το 1957 με 60 που ολοκληρώθηκε ο ναός που βλέπουμε μέχρι και σήμερα. Η Παιδική Χαρά δίπλα στο φάρο έχει και τέλεια τραπεζάκια για πικνίκ. Θα αράξουμε λίγο και τι λέτε να φάμε? Τραγανές μπάρες βρώμης με κράμπερις ή σοκολατόπιτα με γέμιση κρέμα σοκολάτα? Νομίζω θα χτυπήσω τη σοκολατόπιτα. Τι τέλεια σοκολατένια σοκολατόπιτα είναι αυτή. Πλεονασμός, αλλά ποτέ δεν είναι πλεονασμός να πεις πολλές φορές η λέξη σοκολάτα. Εντάξει, αυτή εδώ η περιοχή και αυτά τα σπίτια πρέπει να είναι τα πιο φιλέτα όλης της Ουρουγουάης. Και να, ήρθαμε και στην άκρη της Punta del Este, στην άκρη του ακροτηρίου. Εδώ που το μέρος λέγεται Punta de las Salinas και σημαίνει το ακροτήρι των αλικών. Εδώ εκτός από μια τεράστια άγκυρα υπάρχει και ένα μνημείο αφιερωμένο στην ειρήνη. Βασικά είναι αφιερωμένο στη μνήμη μιας πολύ σημαντικής μάχης που έγινε εδώ στις εκβολές του Ασημένιου ποταμού στις 13 Δεκεμβρίου του 1939. Ήταν η πρώτη ναυμαχία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου ανάμεσα σε 3 βρετανικά σκάφη και ένα γερμανικό. Οι κάτοικοι της Punta del Este είδαν με τα ίδια τους τα μάτια την ναυμαχία εδώ στα ανοιχτά της πόλης τους και είχαν καταλάβει από πρώτο χέρι ότι ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος είχε ξεκινήσει. Εδώ σε αυτές τις φυσικές κοιλότητες των βράχων παλιά μαζεύανε αλάτι. Εξού και το όνομα του ακροτηρίου, το ακροτήρι των αλικών. Σαλίνας σημαίνει αλικές. Εδώ είμαστε στο νοτιότερο άκρο της χώρας. Αυτό είναι το νοτιότερο σημείο στην ηπειρωτική Ουρουγουάη. Και βασικά λέω ηπειρωτική γιατί δεν είναι ουσιαστικά το νοτιότερο σημείο της χώρας. Νοτιότερο σημείο της χώρας είναι εκείνο εκεί το νησί απέναντι. Το Islas de los Lobos που έχει και έναν τεράστιο άσπρο φάρο που φαίνεται και από εδώ. Τουλάχιστον αυτό είναι το νοτιότερο σημείο της χώρας που μπορείς να πας με αυτοκίνητο. Το νοτιότερο σημείο της ηπειρωτικής Ουρουγουάης. Βασικά το νοτιότερο σημείο, έτσι επίσημα, είναι εκείνη εκεί η πυραμίδα. Να, εκεί πέρα που στέκεται και ο γλάρος. Πάμε. Τι να είναι άραγε αυτό? Σαν φρεάτιο. Τι είναι αυτό, αποχέτευση? Κάτι που φέρνει νερό μέσα? Δεν ξέρω. Αυτή τη στιγμή είμαι ο νοτιότερος άνθρωπος στην Ουρουγουάη ή τουλάχιστον στην ηπειρωτική Ουρουγουάη. Εδώ είμαστε ουσιαστικά στο σημείο που ο Ασημένιος ποταμός, ο Ρίο ντε λα Πλάτα, συναντάει τον Ατλαντικό ωκεανό. Εδώ γίνεται η ένωση, εδώ είναι το τελικό σημείο των εκβολών. Όλος αυτός ο κόλπος είναι ουσιαστικά μέσα στο ποτάμι και από εδώ και πέρα έχουμε Ατλαντικό ωκεανό. Και από εδώ και πάνω είναι η ακτή της Ουρουγουάης στον Ατλαντικό ωκεανό, η Κώστα Οκεάνικα.
Δηλαδή η Punta del Este, η μισή είναι στο ποτάμι και η άλλη μισή στον ωκεανό. Ωραία, θα φύγουμε τώρα από το νοτιότερο σημείο της χώρας, θα φύγουμε γενικά και από Punta del Este, αλλά φεύγοντας θα κάνουμε κάποια στάση στη διαδρομή και πρώτα θα κάνουμε μια στάση πολύ κοντά στην πόλη, ουσιαστικά στα 10-15 λεπτά από εδώ, για να δούμε κάτι που θυμίζει Ελλάδα. Από αυτή τη μεριά τη δυτική είναι και η Μαρίνα που αράζουν όλα τα ισιοπλοϊκά και γιότ. Εντάξει, μοιάζει λίγο με Miami Beach, ειδικά όταν πετυχαίνεις και ένα κάμπριο αυτοκίνητο. Και κάτι ακόμα που αξίζει να αναφέρουμε είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά πολυτελή ξενοδοχεία και σπα εδώ πέρα στην Punta del Este. Είναι πολύ κλασικό μέρος για πολυτελείς διακοπές. Είμαστε σε 13 χιλιόμετρα δυτικά της Punta del Este, στο ακροτήρι Μπαλένα, όπου βρίσκεται ένα από τα πιο διάσημα σπίτια, όχι μόνο της ευρύτερης περιοχής, αλλά ολόκληρης Ουρουγουάης. Ήρθαμε να δούμε το Casa Pueblo. Wow, τι σπίτι είναι αυτό! Το σπίτι αυτό κατασκευάστηκε το 1956 και σχεδιάστηκε από τον Ουρουγουανό καλλιτέχνη Κάρλος Πάες Βιλαρό. Σε αυτό εδώ το μέρος αρχικά ήταν η καλοκαιρινή οικία του καλλιτέχνη του Βιλαρό. Βασικά ήταν απλώς ένα πολύ μικρό σπιτάκι που ερχότανε και δημιουργούσε τα έργα του. Στη συνέχεια όμως έχτισε αυτήν την τεράστια έπαυλη και την έκανε μόνιμη κατοικία του. Πρόκειται για έναν από τους πιο διάσημους ζωγράφους της Ουρουγουάης και ίσως έναν από τους πιο διάσημους σε ολόκληρη τη Νότια Αμερική. Σήμερα το σπίτι λειτουργεί σαν μουσείο και εκτός από το ότι μπορείς να έρθεις και να δεις το σπίτι σαν σπίτι, μπορείς επίσης να δεις πολλά έργα του καλλιτέχνη. Τα περισσότερα, αν όχι όλα, τα διάσημα έργα του φτιάχτηκαν σε αυτό εδώ το σπίτι. Δεν έφτιαχνε μόνο ζωγραφιές, έφτιαχνε και άλλου είδους κατασκευές. Εδώ μπορείς να αγοράσεις αφίσες με έργα του καλλιτέχνη. Εδώ αυτή η αίθουσα έχει έργα του Βιλαρό που ήταν εμπνευσμένα από τον Πικάσο. Έχουν την ίδια τεχνοτροπία. Αυτό το έφτιαξε το 1957. Στη Wikipedia λέει ότι το σπίτι έχει συνολικά 12 δωμάτια και 56 σουίτες. Στο πάνω όροφο του μουσείου έχει καφετέρια. Το σπίτι αυτό ξεκίνησε να χτίζεται το 1958, αλλά χρειάστηκαν 36 χρόνια για να φτιαχτεί όπως το βλέπουμε σήμερα. Το σπίτι έχει 13 ορόφους με ταράτσες που προσφέρουν απίστευτη θέα στο ηλιοβασίλεμα. Από εδώ βλέπεις ένα από τα καλύτερα ηλιοβασιλέματα της Ουρουγουάης, αν όχι το καλύτερο. Το σπίτι πιάνει όλη την πλαγιά, φτάνει κάτω μέχρι τη θάλασσα. Και έχει και πισίνες. Μία εδώ, μία από εκεί. Σου θυμίζει τίποτα αυτό, έτσι, ας πούμε, σαν αισθητική? Ναι, λίγο γκαουντί μου κάνει, αλήθεια είναι. Εγώ θα έλεγα γκαουντί, αφότου έχει κάνει ένα ταξίδι στη Σαντορίνη. Το μόνο που λείπει είναι η καλτέρα. Παρά την πλάκα, υπάρχει πολλοί κόσμος που λέει ότι η πηγή έμπνευσης αυτού του σπιτιού ήταν η αρχιτεκτονική που συναντάμε στη Σαντορίνη. Αλλά ο ίδιος καλλιτέχνης είπε ότι η πηγή του έμπνευσης ήταν οι φωλιές ενός πουλιού που ζει εδώ στην Ουρουγουάη, του χορνερό.
Κάπως έτσι, εκεί οι τρούλοι τους, βλέπετε τους τρούλους. Έτσι είναι οι φωλιές αυτού του πουλιού και από εκεί πήρε την ιδέα και έφτιαξε το σπίτι. Εγώ προσωπικά θα λέγω ότι είναι σαν ένα σπίτι Σαντορίνης, το οποίο έχει προσθέσει αυτούς τους τρούλους που θυμίζουν Γκαουντί, αλλά είναι οι φωλιές του πουλιού Χορνερό. Κατά τη διάρκεια των τελευταίων δεκαετιών, σε αυτό εδώ το σπίτι φιλοξενήθηκαν και κάποιες από τις πιο διάσημες προσωπικότητες όλης της Ουρουγουάης. Μια τελευταία ενδιαφέρουσα και κάπως τρελή πληροφορία είναι το γεγονός ότι ο γιος του καλλιτέχνη του Κάρλος Παές Βιλαρό ήταν ο Κάρλος Μιγγέλ, ένας από τους 16 επιζώντες της αεροπορικής τραγωδίας των Άνδεων το 1972. Εδώ υπάρχει μια μικρή έκθεση σχετικά με εκείνη την ιστορία. Φυσικά περισσότερα μπορείς να μάθεις στο μουσείο που υπάρχει στο Μοντεβιδέο, αφιερωμένο στην αεροπορική τραγωδία των Άνδεων. Ναι, εδώ φωτογραφία που πατέρας και γιος μίγουν ξανά μετά από 72 ολόκληρες ημέρες. Έτσι όπως είναι το ακροτήρι Μπαλένα, από τη δυτική πλευρά είναι η Casa Pueblo και από την ανατολική πλευρά έχουμε έρθει τώρα όπου βρίσκεται η παραλία Γκρούτας. Και λέγεται Γκρούτας επειδή εδώ υπάρχουν κάποιες εντυπωσιακές σπηλιές. Τι τέλειο μέρος είναι αυτό! Salvemos Punta Balena. Cuidemos las Grutas. Αυτή εδώ είναι η σπηλιά. Πρέπει να πάμε λίγο να δούμε πώς είναι και μέσα. Για κάποιο λόγο αυτό το τόσο όμορφο φυσικό τοπίο το έχουν χαλάσει με αυτά εδώ τα κτίσματα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο γίναν κάποτε. Και αυτό εδώ μοιάζει με μπαρ. Λογικά κάποτε αυτό ήταν ένα μπαρ. Το είχαν κάνει μπαρ. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος. Αλλά αυτή την εντύπωση μου δίνει. Και επειδή παραέγινε το κακό, σφραγίσανε τη σπηλιά, βάλανε και ένα φράχτη μπροστά για να μην λειτουργεί το μπαρ εδώ πέρα που φαντάζομαι παράνομο θα ήταν. Και επίσης να μην μπαίνει ο κόσμος. Εντάξει, θα μπορούσε ο κόσμος να μπαίνει και θα μπορούσαν να βγάλουν όλα αυτά τα πράγματα. Να μείνει σπηλιά όπως ήταν παλιά. Και γι' αυτό έχουν γράψει εδώ πέρα Salvemos Punta Balena, να σώσουμε το ακροτήρι Μπαλένα. Κλείνουμε τις σπηλιές να είναι ελεύθερες από διάφορα κτίρια, από κτίσματα. Να μην φτιάχνει κάποιος μέσα πράγματα. Ήρθαμε τώρα και στην άκρη της Punta Balena, το ακροτηρίο που βρίσκεται η Casa Pueblo, για να αποχαιρετήσουμε από εδώ την περιοχή της Punta del Este. Εκεί απέναντι είναι η Punta del Este και εμείς τώρα θα πάμε προς τα δυτικά. Φεύγουμε από εδώ. Γεια! Επιστρέφοντας στο Μοντεβιδέο, κάνουμε μια στάση να φάμε κάτι και βρήκαμε ένα τέλειο μαγαζί που κοιτάξτε τι έχει. Βασικά είναι πιτσαρία. Αλλά εδώ την πίτσα δεν λένε πίτσα, τη λένε μούτσα ή μάλλον μούτζα. Τέλος πάντων. Και αυτό βγαίνει από το μοτσαρέλα, από τη μουτσαρέλα. Επειδή βάζουν μέσα μουτσαρέλα. Και επίσης έχει αυτά εδώ τα τσιβίτος που είναι κρέας, μοσχαρίσιο, κομμάτια και είτε μπορείς να τα πάρεις μερίδα, σαν γύρος μερίδα στην Ελλάδα, ή μπορείς να το πάρεις μέσα σε σάντουιτς. Αυτό θα πάρουμε, να φάμε ένα τσιβίτος αλπάν. Αλλά να δοκιμάσουμε και τη μούτσα. Και έχει αυτά τα πολύ κλασικά που τα έχουν παντού εδώ, τα ναπολιτάνας που είναι κοτόπουλο πανέ με τυρί από πάνω που το λένε μιλανέζα ναπολιτάνα. Ήρθανε για αρχή οι ουρουγουανικές παραλλαγές της πίτσας. Λοιπόν, αυτό είναι η φαϊνά από το αλεύρι, από το φαρίνα. Κάπως έτσι ακούγεται. Είναι
Βασικά ήταν ένα υγρό ζυμάρι που ψήνεται στο φούρνο και πίζει και γίνεται κάπως έτσι. Μοιάζει λίγο μομελέτα ή με τεμπέλικη πίτα. Και είναι πολύ νόστιμο. Έχει τυρί. Και αυτή εδώ είναι η μούτσα ή μούτζα. Προέρχεται από το μοτσαρέλα ή από το μουτσαρέλα. Βασικά είναι πίτσα με μοτσαρέλα, πολύ μοτσαρέλα. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Φρέσκο χειροποίητο ζυμάρι, πολύ νόστιμη σάλτσα και μπόλικη μοτσαρέλα που έχει λιώσει. Και όλο αυτό ψημένο στο ξυλόφουρνο. Ήρθαν τα φαγητά και είναι υπερπαραγωγή. Κοιτάξτε εδώ μερίδα. Πώς είναι αυτό? Αυτή είναι η Μιλανέζα Ναπολιτάνα. Δηλαδή, σνίτσελ κοτόπουλο και από πάνω βάζουν τύρι που λιώνει, σάλτσα, ντομάτας, λες και είναι πίτσα και από πάνω είναι αυγό. Και όλο αυτό κάθεται πάνω σε τηγανιτές πατάτες. Πολύ comfort food. Το τρως και υπερχορταίνεις. Βασικά με αυτό χορταίνουν άνετα 2 άτομα. Και αυτό εδώ είναι το τσιβίτο. Αυτό το υπερσάντουιτς. Βασικά, τσιβίτο είναι το κρέας που έχει μέσα. Είναι αυτά εδώ τα κομμάτια μοσχαρίσιου κρέατος ψημένα στη σχάρα. Και όλο αυτό λέγεται τσιβίτο αλπάν. Δηλαδή, τσιβίτο σε ψωμί. Αλλά αυτό το σάντουιτς δεν έχει μόνο το κρέας και το ψωμί. Έχει ζαμπόν, έχει τυρί μοτσαρέλα, έχει μπέικον, έχει αυγό βραστό, έχει πιπεριές. Και από κάτω έχει σαλάτα, ντομάτα και μαρούλι. Πω! Υπερπαραγωγή. Αυτό θα πει μπέργκερ, ουρουγουανικό μπέργκερ. Σε μια χώρα που φημίζεται για την κρέατοπαραγωγή της. Για να φάμε πρώτα σκέτο το κρέας. Με τυρί δηλαδή. Και να δοκιμάσουμε να φάμε και μια ολόκληρη μπουκιά από αυτό το μπέργκερ. Έχει ουσιαστικά μέσα 2 μπριζόλες, λεπτές βέβαια, αλλά 2. Πεντανόσιμοι. Και μετά το φαγητό πίσω στο Μοντεβιδέο για ξεκούραση. Τα λέμε το πρωί. Καλημέρα! Ανεβάσαμε την μπουκαπόρτα για να βγούμε από τον γκαράζ του σπιτιού μας. Βασικά έχει ένα γκαράζ στο ισόγειο και ένα στο υπόγειο και πατάς το κουμπί για να ανεβεί πάνω ή κάτω ανάλογα με το που θες να πας. Μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και την κάνουμε. Είμαστε και σήμερα στο αυτοκίνητο, στον αυτοκινητόδρομο και αυτή τη φορά πηγαίνουμε δυτικά προς Αργεντινή. Εχθές πήγαμε ανατολικά προς Βραζιλία, σήμερα πηγαίνουμε από την άλλη μεριά. Είμαστε στην Εθνική Οδό νούμερο 1 και πηγαίνουμε στην Κολόνια. Στην Κολόνια del Sacramento που βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το Buenos Aires. Μόλις περάσαμε ένα πολύ μεγάλο ποτάμι της Ουρουγουάη στην Αγία Λουκία, Ρίο Σάντα Λουσία. Εδώ που εκβάλλει ο ποταμός Αγίας Λουκίας δημιουργείται ένα πάρα πολύ όμορφο δέλτα με πολλές διακλαδώσεις. Και είναι ένα μέρος εκεί που λέγεται Δέλτα του Τίγρη και έχει πολλά όμορφα σπίτια, κανάλια, βαρκούλες, είναι πολύ γραφικά. Αγελάδες, άπειρες αγελάδες. Λίγο να οδηγήσεις εκτός πόλης στην Ουρουγουάη, καταλαβαίνεις πόσο ανεπτυγμένη είναι η κτηνοτροφία στη χώρα. Για κάθε κάτοικο Ουρουγουάης υπάρχουν περίπου 3 με 4 αγελάδες. Περίπου 12 εκατομμύρια είναι ο πληθυσμός τους. Πιο πολύ από ότι είμαστε οι άνθρωποι στην Ελλάδα. Και κάποια νούμερα για να καταλάβετε πόσο σημαντική είναι η κτηνοτροφία εδώ στην Ουρουγουάη. Κάθε χρόνο εξάγονται από τη χώρα 700.000 τόνοι κρέατος. Και αυτό αντιστοιχεί περίπου σε έσοδα 2,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Είμαστε σε ένα βενζινάδικο και κοιτάξτε, εδώ έχει μηχάνημα που με κέρματα βγάζει ζεστό νερό για να μπορείς να φτιάξεις μάτε. Το μάτε είναι το αγαπημένο τους τοπικό ρόφημα. Και ναι, λέει μάτε αμίγκο. Βάζεις 30 πέσος που είναι κάπου 50 λεπτά του ευρώ και παίρνεις ζεστό νερό για να φτιάξεις το μάτε σου. Είναι σαν να φτιάνεις το τσάι σου. Εμείς δεν φτιάξαμε μάτε, αλλά πάμε να συνεχίσουμε. Το τελευταίο κομμάτι του δρόμου είναι μια τέλεια ευθεία και σε μεγάλο κομμάτι αυτής της ευθείας
έχει φοίνικες δεξιά-αριστερά και είναι σαν διάδρομος, ένας φοινικοδιάδρομος. Μπήκαμε στην πόλη την Κολόνια, τώρα είμαστε στο πιο σύγχρονο κομμάτι της, προς τα έξω και κατευθυνόμαστε στο ιστορικό κέντρο, στο λιμάνι. Φτάσαμε στην Κολόνια, η οποία για την ακρίβεια ονομάζεται Colonia del Sacramento, που σημαίνει η αποικία του μυστηρίου. Μία από τις παλαιότερες και πιο ιστορικές πόλεις Ουρουγουάης, που στις 6 Δεκεμβρίου του 1995 μπήκε στη λίστα των μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς UNESCO. Πάμε να περάσουμε την κεντρική πύλη και να εξερευνήσουμε την παλιά πόλη. Η κεντρική πύλη ήταν κομμάτι της οχύρωσης που αποτελείται από τείχη που την περιτριγύριζαν γύρω-γύρω. Αυτή η μπροστινή πλευρά των τειχών είναι αυτή που σώζεται καλύτερα. Εδώ λέει Ciudad de la Colonia del Sacramento. Μπήκαμε μέσα και παντού εδώ πέρα έχει αυτό το τέλειο πλακόστρωτο. Ανεβαίνουμε στα τείχη. Η πόλη είναι χτισμένη σε μια χερσόνησο. 3 από τις 4 πλευρές είναι θάλασσα. Από την πλευρά της στεριάς, όπου έχει αυτά τα τείχη σε ευθεία γραμμή. Μοιάζει λίγο με το Μοντεβιδέο, αλλά σε σμίκρινση. Σήμερα η πόλη έχει περίπου 27 με 30.000 μόνιμους κατοίκους και είναι η πρωτεύουσα της ομώνυμης επαρχίας Κολόνια. Εδώ βρισκόμαστε στο νοτιοδυτικό άκρο της Ουρουγουάης, ακριβώς πάνω στις εκβολές του Ασημένιου ποταμού, δηλαδή πολύ κοντά στα σύνορα με Αργεντινή και απέναντι ακριβώς από τον Μπένος Άιρες. Το Μπένος Άιρες από εδώ απέχει σε ευθεία 60 χιλιόμετρα και με το φέρι χρειάζεσαι περίπου μία μισή ώρα για να φτάσεις. Υπάρχουν πλοία που κάνουν καθημερινά δρομολόγια, μπορείς να έρθεις και ημερήσια εκδρομή. Βασικά, μία από τις πιο κλασικές και δημοφιλείς ημερήσιες εκδρομές από τον Μπένος Άιρες είναι να έρθεις εδώ στην Κολόνια της Ουρουγουάης. Και το ενδιαφέρον είναι ότι από Μπένος Άιρες με το πλοίο θες μία μισή ώρα. Με το αυτοκίνητο από το Μοντεβιδέο, την πρωτεύουσα της Ουρουγουάης, για να έρθεις εδώ, θες 2 ώρες στο νερό. Βασικά όχι στο νερό. Στο νερό θέλεις όταν έρθεις από τον Μπένος Άιρες με πλοίο. Από εδώ έρχεσαι από τη στεριά. Πώς φαίνεται η Ηλέκτρα το μέρος? Είναι πάρα πολύ ωραία. Και αρκετά ήσυχα είναι, θα έλεγε κανείς. Και επίσης δεν έχει και αυτοκίνητα, οπότε μπορείς να δεις άνετα το μέρος περπατώντας. Εδώ στο ιστορικό κέντρο απαγορεύονται τελείως τα αυτοκίνητα Σαββατοκύριακα και αργίες, ενώ τις υπόλοιπες μέρες πάλι δεν έχει καμιά φοβερή κίνηση. Ενώ αυτό εδώ το σημείο που βρισκόμαστε τώρα, στην κεντρική πλατεία, είναι όλο πεζόδρομος. Κυκλοφορούν απλώς κάτι ηλεκτρικά οχηματάκια, μπορεί να πάρουν οι τουρίστες, αν δεν θέλουν να περπατάνε στην παλιά πόλη, παίρνουν τέτοια, τα νοικιάζουν και μετακινούνται με αυτά. Η πόλη Colonia del Sacramento ιδρύθηκε το 1680 από τους Πορτογάλους. Ήταν 20 Ιανουαρίου εκείνου του έτους όταν ο Μανουέλ Λόμπο, Πορτογάλος στρατιώτης και εξερευνητής, ήρθε με 5 πλοία και καθίδρυσε ένα καταβλισμό στο νησάκι απέναντι από την Κολόνια, που είναι το Σαν Γκάμπριελ. Τότε υπήρχε μεγάλη κόντρα μεταξύ Ισπανών και Πορτογάλων για τον έλεγχο των διαφόρων σημαντικών περιοχών εδώ της Νότιας Αμερικής. Το επόμενο έτος, το 1681, οι Ισπανοί επιτέθηκαν, κατέλαβαν την περιοχή και πιάσαν εχμάλωτο τον Μανουέλ Λόμπο. Και αν νομίζετε ότι οι καυγάδες μεταξύ Ισπανών και Πορτογάλων εκεί τελείωσαν, γελιέστε. 1704 με 1705 ξαναεπιτίθονται οι Ισπανοί, καταλαμβάνουν την περιοχή, την οποία την ξαναδίνουν πίσω στους Πορτογάλους με τη συνθήκη της Ουτρέχτης. Αυτό λίγο πολύ παίχτηκε πολλές φορές. Δηλαδή επιθέσεις από τη μία, επιθέσεις από την άλλη, μερικές αποτυχημένες επιθέσεις. Τέλος πάντων, εκεί πέρα κάπου το 1720 οι Πορτογάλοι οχυρώνουν πάρα πολύ εδώ την περιοχή, φτιάχνουν οχυρά κάστρα και αυτή την πόλη έτσι όπως σχεδόν τη βλέπουμε σήμερα. Και σιγά σιγά άρχισαν να επεκτείνονται σε βαθμό που οι Ισπανοί δυσκολευόντουσαν μετά να κατακτήσουν αυτά τα εδάφη. Για να μην μακρηγορούμε, αυτή η πόλη τον 18ο αιώνα άλλαξε χέρια μεταξύ Ισπανών και Πορτογάλων καμιά δεκαριά φορές. Ώσπου στις αρχές του 19ου αιώνα έμεινε στους Πορτογάλους, μετά είχαμε τον Βραζιλιανο-Αργεντίνικο πόλεμο και με την ανεξαρτησία της Ουρουγουάης το 1828 έγινε κομμάτι αυτής της νεοσύστατης χώρας.
Το ίσως πιο χαρακτηριστικό αξιοθέατο της Κολόνια Ντελ Σακραμέντο είναι ο φάρος της, ο εμβληματικός της φάρος στο κέντρο της παλιάς πόλης. Ο φάρος αυτός κατασκευάστηκε το 1857. Έχει ύψος 26 μέτρα και φωτεινή εμβέλεια που αγγίζει τα 8 ναυτικά μίλια. Για να φτιαχτεί αυτός ο φάρος χρησιμοποιήθηκε μια κολόνα από το παλιό μοναστήρι του Αγίου Φραγκίσκου που βρισκόταν εδώ στην πόλη της Κολόνια. Γι' αυτό και η βάση από τη μέση και πάνω είναι κυλινδρική, ενώ από τη μέση και κάτω είναι τετράγωνη. Ο φάρος έχει ανακηρυχθεί εθνικό μνημείο και λειτουργεί κανονικά και είναι υπό την εποπτεία του πολεμικού ναυτικού της Ουρουγουάης. Αυτό εδώ είναι το παλιό σπιτάκι του φαροφύλακα από την εποχή που φτιάχτηκε ο φάρος και λειτουργούσε τότε με κυροζίνη. Αργότερα χρησιμοποιήθηκε φυσικό αέριο και πιο πρόσφατα ηλεκτρικό ρεύμα. Στις μέρες μας ο φάρος λειτουργεί με ηλιακούς συλλέκτες και έτσι είναι εντελώς αυτόνομος. Δεν μας χρειάζεται καθόλου. Εντάξει, έχει πολύ όμορφα παλιά σπίτια αυτή η πόλη. Να, ένα παράδειγμα. Αυτή η κεντρική πλατεία της πόλης λέγεται Πλάσα Μαγιόρ, αλλά επίσης λέγεται και 25η Μαΐου. Η 25η Μαΐου είναι η μέρα ανεξαρτησίας της Ουρουγουάης. Είναι η μέρα που εδώ στην Ουρουγουάη γιορτάζουν την ίδρυση του κράτους τους. Εδώ στην κεντρική πλατεία υπάρχει ιστορικό μουσείο με όλες τις πληροφορίες για την ιστορία της πόλης. Έχει και διάφορα καφέ εστιατόρια εδώ πέρα στην πλατεία. Αυτό εδώ λέγεται Los Kamikazes ή Καμικάζες. Κάβα με ντόπια κρασιά Ουρουγουάης, φημισμένα σε όλο τον κόσμο. Αυτός τώρα είναι ο δρόμος Κάλε Ρεάλ, ο βασιλικός δρόμος, πηγαίνει προς τα βόρεια, δηλαδή προς το λιμάνι. Βασικά έχει δύο λιμάνια εδώ. Είναι το παλιό λιμάνι στη βόρεια πλευρά, που τώρα είναι η μαρίνα και εκεί αράζουν πολλά ισοπλοϊκά και γιότ. Και από την άλλη μεριά είναι το εμπορικό λιμάνι, όπου δένουν τα μεγάλα τα καταμαράν που έρχονται από τον Μπένος Άιρες. Ένα παλιό αυτοκίνητο που το έχουν κάνει γλάστρα. Είναι Citroën του 1949 παρακαλώ. Φτάσαμε και στην κεντρική εκκλησία της πόλης, την Μπασίλικα ντε Σαντίσιμο, η οποία σαν εκκλησία ιδρύθηκε το 1680 μαζί με την ίδρυση της πόλης, αλλά το συγκεκριμένο κτίριο φτιάχτηκε το 1810. Είναι πάνω από 200 ετών εκκλησία. Ρωμαιοκαθολική εκκλησία που λειτουργεί κανονικά μέχρι και σήμερα. Είναι ο βασικός ναός της Κολόνια. Ακριβώς δίπλα στην εκκλησία, αυτή η μικρότερη πλατεία είναι η Πλάσα ντε Άρμας. Αυτή ήταν η κεντρική πλατεία της πόλης τον καιρό που ιδρύθηκε. Και αυτά εδώ τα ερείπια ήταν το παλιό κυβερνείο της πόλης. Από εδώ διοικούνταν όχι μόνο αυτή η πόλη, αλλά όλη η ευρύτερη περιοχή. Ήταν ουσιαστικά το σπίτι του κυβερνήτη. Αυτό το εντυπωσιακό νεοκλασικό κτίριο είναι παράρτημα της Κεντρικής Τράπεζας της Ουρουγουάης. Να αλλάξουμε να φάμε κάτι. Και τι καλύτερο από μία σερενάτα. Βασικά, όχι μία σερενάτα, πολλά σερενατάκια. Σερενάτα μίνις. Μίνι κοφρέτες με σοκολάτα γάλακτος. Σε πολυσκευασία που μέσα έχει πολλές μικρές συσκευασίες, ατομικές μερίδες, μπουκίτσες. Ό,τι πρέπει για κέρασμα ή για ταξίδι. Η τέλεια σοκολατένια μπουκίτσα, η σερενάτα μπουκίτσα. Λίγο πιο δίπλα από το μόλο του λιμανιού, στη βόρεια πλευρά της Χερσονήσου, όπου βρίσκεται η παλιά πόλη, συναντάμε το Μπαστιγιόν ντελ Κάρμεν, δηλαδή τον Προμαχώνα Κάρμεν. Βασικά ήταν μια θέση οχύρωσης της πόλης που κάλυπτε την είσοδο από τη βόρεια πλευρά.
Φτιάχτηκε για να ενισχύσει την άμυνα της πόλης κατά την περίοδο των πολέμων μεταξύ Ισπανών και Πορτογάλων. Όταν τελείωσαν οι διάφορες διαμάχες μεταξύ Ισπανών και Πορτογάλων, ο χώρος αυτός έγινε εργοστάσιο κόλλας και σαπουνοποιίας και φτιάχτηκε αυτό εδώ το κτίριο το 1880. Στις μέρες μας το μέρος είναι ανοιχτό για το κοινό και στον εσωτερικό χώρο λειτουργεί γκαλερί τέχνης. Ωραία. Ωραίο και αυτό. Πάμε να συνεχίσουμε. Κάτσαμε για φαγητό. Παραγγέλνουμε. Paella o paella. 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 Κυρία, σας μάθω λίγα ισπανικά. Αυτό το πράσινο είναι χωρίς ανθρακικό, είναι συν gas και αυτό που είναι με ανθρακικό είναι con gas. Con είναι με, con, συν. Άρα όταν δείτε συν κάτι δεν είναι σάντουιτς συν τυρί, δηλαδή σάντουιτς με τυρί, όχι. Καμία σχέση με το ελληνικό, το δικό μας συν. Είναι συν χωρίς. Νερό χωρίς ανθρακικό, σκέτο. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα τα μπουκάλια με το νερό τα κάνουν 600 ml. Αν και πήραμε ένα πόγιο μιλανέζα που είναι το κλασικό σνίτσελ κοτόπουλο, εδώ την τιμητική τους την έχουν τα θαλασσινά. Γι' αυτό πήραμε γαρίδες, καμαρώνες και μία παέγια, η παέσια έτσι τη λένε, που έχει θαλασσινά. Είναι παΐα μαρίσκος, με μύδια, γαρίδες και καλαμάρια. Και μέσα εδώ βάλαν και λεμόνια. Και πήραμε και μια σαλατούλα, σαλάτα μίστα και τρώμε. Καλή όρεξη. Buon proveggio. Νόστιμη παέσια. Και μετά το φαγητό πάμε και για ένα παγωτό. Thank you. Λοιπόν, ακούστε κεφσάρες που πήρα. Από κάτω είναι Dolce de Leche, το κλασικό γλυκό εδώ της Ουρουγουάης, που είναι ουσιαστικά καραμέλα γάλακτος. Και αυτό το πάνω είναι λευκή σοκολάτα, σοκολάτε μπιάνκα, με μαρακούγια, με φρούτο του πάθους. Κοινώς passion fruit. Πω! Βρήκα το νέο μου αγαπημένο παγωτό. Υπάρχει πουθενά στην Ελλάδα παγωτό με γεύση λευκή σοκολάτα με passion fruit και η καραμέλα. Έπος. Εντάξει, πολύ λογικό που αυτό το παγωτατζίδικο, κριτικές στο Google, έχει μέσο όρο 4,9 στα 5. Εντάξει, πέρα από ότι διάλεξα τέλειες γεύσεις, το παγωτό σαν παγωτό είναι πολύ καλό. Έχει τέλεια κρέμα, πολύ πλούσια, αληθινό παγωτό. Μπορώ να το πάρω? Τι έγινε? Είναι το κλασικό, μωρέ, παίρνεις εσύ, αλλά τώρα μ' άρεσε. Τι να κάνω, το αφήσω, το πίσω, το πάω. Καλή όρεξη. Ευχαριστώ. Ωραία, φάγαμε και ήρθαμε τώρα να δούμε αυτή εδώ τη βορειοδυτική άκρη του ακρωτηρίου. Αυτό εκεί απέναντι είναι το νησί του Αγίου Γαβριήλ, το Σαν Γκάμπριελ, εκεί είχαν φτάσει πρώτοι οι Πορτογάλοι και μετά ήρθαν και ίδρυσαν την πόλη εδώ πέρα. Αυτή εδώ η πλευρά είχε την πολεμίστρα της Αγίας Ρίτας με τον ομώνυμο πύργο. Αυτός ο πύργος τώρα λειτουργεί σαν εστιατόριο. Και από εκεί έχουμε το λιμάνι, τον Μόλο και από τη μέσα μεριά τα διάφορα σκάφη. Λοιπόν, αυτή ήταν η βόλτα μας στην κολονία Del Sacramento. Φεύγουμε τώρα από εδώ και επιστρέφουμε προς τα πίσω. Στο τρίτο και τελευταίο μέρος του Happy Traveler στην Ουρουγουάη θα επιστρέψουμε στην πρωτεύουσα το Μοντεβιδέο και θα δούμε κάποια πράγματα που δεν είδαμε ακόμα. Και κάποια από αυτά θα έχουν και άρωμα ελληνικό. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!